Ρέθυμνο, καλοκαίρι του 1992. Η πόλη αργοξυπνούσε, έτσι καθώς ανηφόριζε από την παραλία. Περπάταγες ακριβώς δίπλα μου και αυθόρμητα σου είπα καλημέρα. Μακριά το πρώτο φως έσκαγε στη βουνοκορφή και ο ουρανός δεν είχε ίχνο σύννεφου. Γέννη, Χριστούγεννα του 1991. Στη Ράουενστρασε ο ουρανός είχε σχεδόν καθίσει πάνω στα σπίτια, λίγο πριν αρχίσει να διαλύεται σε κομμάτια που έπεφταν επάνω μου και με κατάπινα. Πάει η ώρα που σε κυνηγούσα από γωνία σε γωνία μέσα στην αδιφάγαλη μαργία της πόλης που με εξαφάνισε, ανάμεσα στα ταγαλώδη της σχήματα, τις γωνίες και τις ταφλασμένες. Το μόνο που δεν είχε σχήμα ήταν ο ουρανός. Μόναχο, πρωτοχρονιά του 1992. Πελώριες οι σάλπιγγες αντιχούσαν στην κεντρική πλατεία κάτω από ένα καθαρό, αλλά παγωμένο ουρανό. Το μάτι μου σε πήρε ανάμεσα στο πλήθος, αλλά τα πόδια μου ήταν βαριά από την κούραση. Σε λίγο είχες χαθεί. Σκόπελος, καλοκαίρι του 1990. Θάλασσα και ουρανός είχαν γίνει ένα. Ο ήλιος βυθιζόταν στην άκρη ενός γαλάζιου τοπίου και εγώ ονειρευόμουν την αφόρα του φεγγαριού. Νανσί, φθινόπωρο του 1991. Ποιος θα περίμενε ποτέ να βρεθεί σε έναν δρόμο που να ονομάζεται οδός της ερημιάς μου. Η προοπτική του χανότανε στον ουρανό. Έμεινα εκεί ώρα πολύ χωρίς να περιμένω απολύτως τίποτα. Ρέθυμνο, τέλη καλοκαιριού 1992. Ξαναγυρίζω. Δεν είχα άλλη επιλογή. Πάντα θα ξαναγυρίζω. Δεν είναι απλά ένας τόπος όπου πηγαίνεις, αλλά από όπου επιστρέφεις. Με τα μάτια γεμάτα ουρανό. Μόνο ουρανό. Τίποτα άλλο από ένα βαθύ, καταγάλανο και καθαρό ουρανό. Και κατάλαβα πως αυτός ο ίδιος ουρανός θα με ακολουθούσε για πάντα.